Δύο πεζά του Κώστα Καριωτάκη, καλός υπάλληλος και κάθαρσης, από τη συλλογή, ποίηματα και πεζά, από τις εκδόσεις γράμματα. Καλός υπάλληλος. Είναι ένα αγαθός γεροντάκος. Έπειτα από 30 χρόνων υπηρεσία, έχει να διατρέξει όλους τους βαθμούς, γραφές, στο πρωτόκολλο. Πάντα έκανε τη δουλειά του ευσυνείδητα, σχεδόν με κέφι. Σκυμμένος από το πρωί ω το βράδυ στο παρθενικό βιβλίο του, περνούσε τους αριθμούς και αντέγραφε τι περιλήψει. Κάποτε, μετά την καταχώρηση ενό εισερχομένου ή ενό εξερχομένου, τράβαγε μια γραμμή που έβγαινε από την τελευταία στήλη και προχωρούσε προ το περιθώριο. Έτσι, σαν απόπειρα φυγή. Αυτή η ουρά δεν είχε θέση εκεί μέσα, όμω την τραβούσε βιαστικά με πείσμα, θέλοντα να εκφράσει τον εαυτό του. Αν έσκυβε κανεί πάνω στην απλή και ίσια γραμμούλα, θα διάβαζε την ιστορία του καλού υπαλλήλου. Νέο ακόμη, μπαίνοντα στην υπηρεσία, εχαιρέτησα με συγκαταβατικό χαμόγελο του συναδέλφου του. Έτσι ανακαθίσει σε αυτή την καρέκλα, και έμεινε εκεί, οι προϊστάμενοί του τον θεωρούσαν απαραίτητο. Είχε αποκτήσει μια φοβερή, μοιραία ειδικότητα. Ελάχιστα πρακτικό άνθρωπο. Τίμιο. Ιδεολόγο. Με όλη τη φτωχική του εμφάνιση είχε αξιώσει ευπατρίδου. Ένα πρωί, επειδή ο διευθυντή του του μίλησε κάπω φιλικότερα, επήρε θάρρο. Το απάντησε στον ελληνικό, εγέλασε μάλιστα ανοιχτόκαρδα και τον χτύπησε στον ώμο. Ο κύριο διευθυντή τότε με ένα παγωμένο βλέμμα τον εκάφωσε πάλι στη θέση του. Και έμεινε εκεί. Τώρα, βγαίνοντα κάθε βράδυ από το γραφείο παίρνει τον παραλιακό δρόμο βιαστικό βιαστικό, γυρίζοντα δαιμονισμένα τον μπαστούνι του με την ωραία νικέλινη λαβή. Γράφει κύκλου μέσα στο άπειρο, και μέσα στου κύκλου τα σημεία του άπειρου. Όταν περάσει τα τελευταία σπίτια, θα αφήσει πάντα να ξεφύγει ψηλά με ορμή τον μπαστούνι του, έτσι, σαν απόπειρα λιτρωμού. Μετά τον περίπατο, τρυπώνει σε μια ταβέρνα, κάθεται μόνο, παντίκρι στα μεγάλα φρεσκοβαμένα βαρέλια. Όλοι έχουν γραμμένο πάνω από την κάνουλα με παχιά μαύρα γράμματα το όνομά του. Ποινιό, Γάγκη, Τάρταρο, κοιτάζει εκστατικό μπροστά του. Το τέταρτο ποτηράκι γίνεται ποταμόπλιο, με το οποίο ταξιδεύει σε θαυμαστού, άγνωστου κόσμου. Από τα πυκνά δέντρα, πήθηκε σκύβου και το χαιρετάνε. Είναι ευτυχή. Κάθαρση. Βέβαια. Έπρεπε να σκύψει μπροστά στον ένα και χαϊδεύοντα ειδονικά το μαύρο σεβιότ, παφ, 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 έχετε λίγη σκόνη να είπε ο Αλφα. Ύστερα έπρεπε να περιμένω στη γωνία και όταν αντίκριζα την κοιλιά του άλλου, αφού θα είχα επί τόσα χρόνια παρακολουθήσει τα αισθήματα και το σφυγμό τη, να σκύψω άλλη μια φορά και να ψιθυρίσω εμπιστευτικά. Αχ, αυτό ο Α, κύριε Β. Έπρεπε πίσω από τα γυαλιά του Γ να καραδοκώ την ηλαιάρη ματιά του. Αν μου την εχάριζε, να ξεδιπλώσω το καλύτερο χαμόγελό μου και να τη δεχτώ όπω σε μανδύα υπότιτλο βασιλικό βρέφο. Αν όμω αργούσε, να σκύψω για τρίτη φορά γεμάτο συντριβή και να αρθρώσω. Δούλο σα, κύριε μου. Αλλά πρώτα πρώτα έπρεπε να μείνω στη σπήρα του Δέλτα, Εκεί η ληστεία γινόταν υπό λαμπρού διεθνεί ιονού μέσα σε πολυτελή γραφεία. Στην αρχή δεν θα υπήρχα. Κρυμμένο πίσω από τον κοντόπαχο τμήματάρχη μου, θα φρενόμουν. Θα είχα τρόπου λεπτού, αέρινου. Θα εμάθαινα τη συνθηματική του γλώσσα. Οι ψάφσει του αριστερού μέρου τη χωρίστρα θα εσήμαινε 500.000. Ένα επίμονο τίναγμα τη τάξη του Πούρου θα έλεγε Σύμφωνο. Θα εκέρδιζα την εμπιστοσύνη όλων. Και μια μέρα, ακουμπώντα το κρίσταλο του τραπεζιού μου, θα έγραφα εγώ την απάντηση. Ο αυτόνομο οργανισμό μα, κύριε Σανγκελέφ. Έπρεπε να σκύψω, να σκύψω, να σκύψω, τόσο που η μύτη μου να ενωθεί με τη φτέρνα μου. Έτσι βολικά κουλουριασμένο, να κυλώ και να φθάσω. Κανάγε, το ψωμί τη εξορία με τρέφει. Κουρούνε χτυπούν τα τζάμια τη καμαρά μου. Και σε βασανισμένα στήθη χωρικών βλέπω να δυναμώνει πνοή που θα σα αρρώσει. Σήμερα, πήρα τα κλειδιά και ανέβηκα στο ενετικό φρούριο. Επέρασα τρει πόρτε, τρία πανύψηλα και τρινοπά τείχη με ρηγμένε επάλξει. Όταν βρέθηκα μέσα στον εσωτερικό τρίτο κύκλο, έχασα τα ίχνη σα. Κοιτάζοντα από τι πολεμίστρες χαμηλά τη θάλασσα, την πεδιάδα, τα βουνά, ένιωθα τον εαυτό μου ασφαλή. Εμπίκα σε ρηπομένου στρατώνε, σε κρύπτε όπου είχαν φυτρώσει σικέ και ροδιέ. Εφώναζα στην ερημία. Επερπάτησα ολόκληρε ώρε πάζοντα μεγάλα ξερά χόρτα. Αγκάθια και αέρα δυνατό στα ρούχα μου. Με νύχτα.